Σε έναν κόσμο όπου οι high-end gaming οθόνες μπορεί να κοστίζουν όσο μια παιχνιδοκονσόλα, υπάρχει κατηγορία των ανθρώπων που ξέρουν ότι θέλουν κάτι απλό, χωρίς πολλές εκπτώσεις σε χαρακτηριστικά και όλα αυτά με ένα πακέτο σχεδόν 130 ευρώ. Η VX2418C κοιτάζει κατάματα τους entry-level gamer, μαθητές, φοιτητές ή casual gamer που δεν θέλουν πολλά για αρχή, αλλά ένα monitor για να βλέπουν τον Nexus των αντιπάλων αρκετά ξεκάθαρα. Η οθόνη ξεκίνησε το ταξίδι της στην αγορά μέσα στο 2022, ωστόσο η τεχνολογία της και πολλά από τα specs της επιτρέπουν να παραμείνει σχετική και στο σήμερα, πόσο μάλλον εάν η τιμή της είναι σωστή. Ξεκινώντας από τα 120 ευρώ σε ορισμένες περιπτώσεις και παίζοντας μέχρι και τα 130 ευρώ στην Ελλάδα, η οθόνη θέλει να σαγηνεύσει και τα πιο σφιχτά πορτοφόλια. Στις 23,8 ίντσες η ανάλυση οριοθετείται στα 1920x1080 pixel, ενώ το VA panel της τρέχει στα 165 Hz που φωνάζουν πως πρόκειται να μας κρατήσει συντροφιά παρέα με τα αγαπημένα μας games. Στο επίκεντρο το VA panel της διακρίνεται για την κυρτότητα των 1500R και για την απόκριση των pixel που αγγίζει το 1 ms MPRT. Στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά της, η οθόνη έρχεται με 2 HDMI 1.4 και DisplayPort, ενώ ενσωματώνει και 2 ηχεία των 2W. Η ποιότητά τους βασική, χωρίς να συγκινούν ιδιαίτερα, και γι' αυτόν τον λόγο έχουμε και την εναλλακτική του jack των 3,5 mm που βρίσκεται στο πίσω μέρος για να συνδέσουμε εκεί τα ακουστικά μας. Οι υπόλοιποι θα βρείτε μια GC7 ή κάποια Sound Blaster από τις προηγούμενες παρουσιάσεις μας, μια ενδιαφέρουσα λύση για το ηχητικό κομμάτι του setup σας. Το contrast των 3.000 προς 1 οδηγεί το τελικό αποτέλεσμα σε απλά OK μαύρα, κάτι που σίγουρα θα το παρατηρήσουμε από το πρώτο boot του συστήματός μας. Και όπως συμβαίνει και στα περισσότερα VA panel, η VX2418C πάσχει από το γνωστό πρόβλημα του ghosting, ιδίως σε περιεχόμενο με μεγάλη αντίθεση και γρήγορη κίνηση. Το panel της βλέπουμε πως δεν είναι και το καλύτερο όταν βλέπουμε το desktop, αλλά τα πράγματα αλλάζουν δραστικά μόλις εκκινήσουμε το πρώτο παιχνίδι. Εκεί τα χρώματα και η υπερομαλή κίνηση χάρη στο FreeSync Premium παίζουν καθοριστικό ρόλο για να μας βυθίσουν στη δράση, κάνοντας μας να ξεχάσουμε για λίγο το panel που παίζουμε. Τα 165 Hz της οθόνης προσφέρουν την γρήγορη κίνηση που χρειάζονται οι gamer και δεν υστερεί στο κομμάτι του input lag που τη νιώθουμε εξαιρετική. Υπάρχει και το sRGB Color Mode διαθέσιμο μέσα από τα settings της. Σε αυτό η ViewSonic υπόσχεται κορισμό 103% και 72% του NTSC, οπότε στο κομμάτι της πιστότητας τα πηγαίνει σχεδόν περίφημα. Από την άλλη, δεν θα την υπολογίζαμε για επεξεργασία εικόνας και βίντεο. Στις δοκιμές με τα γνωστά εργαλεία του Test UFO παίρνουμε μια γεύση από τις πραγματικές επιδόσεις της οθόνης. Το ghosting είναι εμφανές, το contrast σε τυπικά επίπεδα, ενώ ο χρόνος απόκρισης MPRT είναι ικανοποιητικός όταν η οθόνη τρέχει όμως στα μέγιστα 165 Hz. Στο μενού οι επιλογές μας περιλαμβάνουν preset για τα πιο συχνά είδη περιεχομένου, όπως gaming, movies και ανάγνωση κειμένων, όλα όσα δηλαδή περιμένουμε να δούμε σε ένα monitor αυτού του εύρους τιμών και προσανατολισμού. Στις ρυθμίσεις βρίσκουμε και την επιλογή για ενεργοποίηση ή απενεργοποίηση του FreeSync, ενώ η πληθώρα των επιλογών μας δίνει τη δυνατότητα να φέρουμε την οθόνη στα μέτρα μας. Εμφανισιακά η ViewSonic κινείται σε μια πιο κλασική και λιτή σχεδίαση. Η βάση με το κλασικό V κοσμεί το κάτω μέρος και συνδέεται με απλές γραμμές που σχηματίζονται στην πλάτη του monitor. Στο κάτω μέρος οι μικρές οπές έχουν τοποθετηθεί για να διευκολύνουν την έξοδο του ήχου από τα ενσωματωμένα ηχεία των 2W. Η ποιότητα κατασκευής της ViewSonic δεν διεκδικεί τα πρωτεία, αλλά είναι αρκετά στιβαρή και τα πλαστικά της είναι καλής ποιότητας σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Χωρίς ανησυχητικούς πλαστικούς ήχους από την επαφή μας με το monitor και με αρκετά απλές γραμμές, η ποιότητα κατασκευής ξεπέρασε τις προσδοκίες μας. Αυτό που δεν ξεπέρασε τις προσδοκίες μας είναι η εργονομία που περιλαμβάνει μόνο έλεγχο της κλίσης της οθόνης. Δεν υπάρχει δηλαδή η ρύθμιση ύψους ή η περιστροφή, όμως για να είμαστε ειλικρινείς δεν περιμέναμε να υπάρχουν στον στάνταρτ εξοπλισμό του monitor. Ανταυτού, η βέσα των 100x100 mm στο πίσω μέρος θα μας δώσει τη δυνατότητα τοποθέτησης στη δική μας βάση, είτε στον τοίχο είτε στο γραφείο μέσω clamp. Μιας και το βάρος της μεταβίας ξεπερνάει τα 3 κιλά ή τα 2,5 χωρίς τη βάση. Στο κομμάτι των επιδόσεων, η ViewSonic VX2418C βασίζεται σε μια γνωστή και πετυχημένη συνταγή με το super γρήγορο VA panel των 165 Hz, τον μικρό χρόνο απόκρισης και το μικρό input lag, δίνοντας τα απαραίτητα εφόδια σε όσους δεν θέλουν κάτι τρομερό, το οποίο συνήθως μεταφράζεται και σε υψηλότερη τιμή. Η HDMI στο version 1.4 τρέχει το panel μέχρι και τα 120 Hz, οπότε οι κάτοχοι κονσολών δεν θα έχουν πρόβλημα να τρέξουν στα μέγιστα που υποστηρίζει η κονσόλα τους. Στο PC, η χρήση DisplayPort είναι μονόδρομος για το πλήρες φάσμα των
των 165Hz με μόλις 130 ευρώ και κατανάλωση που δεν ξεπερνάει τα 19,5W σε λευκό φωτεινό background, η οθόνη είναι μια αξιόλογη πρόταση με λίγα χρήματα που θα ικανοποιήσει και τις gaming ανησυχίες όσων θέλουν το κάτι παραπάνω. Οι υπόλοιποι θα περιηγηθείτε στα ηλεκτρονικά καταστήματα ή στη λίστα των πιο πρόσφατων review μας για να βρείτε την επόμενη οθόνη που θα κοσμήσει το γραφείο σας. Αυτά! Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται και άλλα τέτοια βίντεο στα κοντά. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.